Λοιπόν, ο διαλεκτικός υλισμός δεν είναι απλώς μια ακόμα φιλοσοφία. Παρουσιάζεται ως κάτι πολύ μεγαλύτερο. Σαν ένα πλαίσιο, σχεδόν σαν μια παγκόσμια επιστήμη, που ισχυρίζεται ότι μπορεί να εξηγήσει τους νόμους της κίνησης και της αλλαγής σε ολόκληρο το σύμπαν. Και κατευθείαν, με το καλημέρα, αυτή η φράση από την πηγή μας βάζει στο κλίμα. Καταλαβαίνουμε αμέσως ότι δεν μιλάμε για μια αφηρημένη ακαδημαϊκή θεωρία. Μιλάμε για τη φιλοσοφική ραχοκοκαλιά, για τα θεμέλια ενός ολόκληρου πολιτικού συστήματος. Οπότε, το μεγάλο ερώτημα που προκύπτει είναι το εξής. Γίνεται μια φιλοσοφία να λειτουργήσει σαν ένα επιστημονικό κλειδί που ξεκλειδώνει τα πάντα, από το πώς συμπεριφέρονται τα άτομα της ύλης μέχρι το πώς εξελίσσονται ολόκληρες κοινωνίες? Εδώ είναι η καρδιά της ιδέας. Η πραγματικότητα, σύμφωνα με αυτή την άποψη, δεν είναι κάτι στατικό, σαν μια φωτογραφία με πράγματα ακίνητα. Είναι περισσότερο σαν μια ταινία σε συνεχή ροή, όπου τα πάντα κινούνται, αλληλεπιδρούν και μεταμορφώνονται ασταμάτητα. Ας βουτήξουμε λοιπόν λίγο πιο βαθιά στο πώς χτίζεται αυτή η κοσμοθεωρία. Στηρίζεται σε δύο βασικούς, μεγάλους πυλώνες που καθορίζουν τον τρόπο που βλέπει τον κόσμο. Ο πρώτος πυλώνας λοιπόν είναι ο υλισμός. Η θέση του είναι απόλυτη. Το μόνο που υπάρχει πραγματικά είναι η ύλη. Τι γίνεται με τις ιδέες, τη συνείδηση, το πνεύμα? Όλα αυτά θεωρούνται απλώς προϊόντα της ύλης, όταν αυτή φτάσει σε έναν πολύ υψηλό βαθμό οργάνωσης, όπως ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Αυτό φυσικά είναι η μέρα με τη νύχτα σε σχέση με τον ιδεαλισμό, που λέει ακριβώς το αντίθετο, ότι οι ιδέες ή κάποια ανώτερη συνείδηση είναι αυτές που γεννούν τον υλικό κόσμο. Και ο δεύτερος πυλώνας είναι η διαλεκτική. Αν ο υλισμός απαντάει στο τι είναι ο κόσμος, η διαλεκτική απαντάει στο πώς κινείται και αλλάζει. Βλέπει την αλλαγή όχι σαν κάτι απλό, σαν να προσθέτεις ή να αφαιρείς κάτι, αλλά σαν μια πολύ πιο σύνθετη διαδικασία. Μιλάει για εσωτερικές αντιθέσεις που συγκρούονται και οδηγούν σε ριζικές, επαναστατικές αλλαγές. Η αντίθετη άποψη, που το κείμενο ονομάζει μεταφυσική, βλέπει τα πράγματα ξεχωριστά, στατικά, σαν να μην αλλάζουν ποτέ στη βαθύτερη ουσία τους. Και αυτή η ιδέα της αέναης κίνησης δεν είναι απλά μια φιλοσοφική σκέψη, το κείμενο ψάχνει και βρίσκει αποδείξεις στην ίδια την επιστήμη. Από την κοσμολογία, όπου τα άστρα γεννιούνται και πεθαίνουν, μέχρι τη γεωλογία με τις παρατηρήσεις του Λομονόσοφ για τον φλοιό της γης που κινείται διαρκώς, φτάνει μέχρι και τον μικρό κόσμο, εκεί όπου τα στοιχειώδη σωματίδια, τα ηλεκτρόνια και τα φωτόνια μεταμορφώνονται το ένα στο άλλο. Η αλλαγή λοιπόν παρουσιάζεται ως ένας παγκόσμιος, απαράβατος νόμος. Καλά όλα αυτά, αλλά πώς ακριβώς γίνεται αυτή η αλλαγή? Εδώ είναι που μπαίνουμε στην καρδιά του μηχανισμού που περιγράφει αυτή η φιλοσοφία. Στον περίφημο νόμο της μετάβασης από την ποσότητα στην ποιότητα. Αυτός λοιπόν είναι ο κεντρικός νόμος της διαλεκτικής. Η εξέλιξη δεν είναι μια ευθεία ομαλή γραμμή. Είναι μια διαδικασία όπου μικρές, ασήμαντες φαινομενικά αλλαγές μαζεύονται, φτάνουν σε ένα κρίσιμο σημείο και τότε ξαφνικά, μπαμ, γίνεται ένα ποιοτικό άλμα, μια ολική μεταμόρφωση σε κάτι καινούριο. Για να το καταλάβουμε, το κείμενο χρησιμοποιεί ένα πολύ απλό παράδειγμα, το νερό. Ας φανταστούμε ότι το ζεσταίνουμε. Η θερμοκρασία ανεβαίνει σιγά σιγά, 20, 50, 80, 99 βαθμοί. Σε όλη αυτή τη διαδρομή, το νερό είναι ακόμα νερό, απλά πιο ζεστό. Αυτή είναι η φάση της ποσοτικής αλλαγής. Τη στιγμή όμως που το θερμόμετρο θα δείξει 100 βαθμούς, κάτι δραματικό συμβαίνει. Η ποσότητα πυροδοτεί μια νέα ποιότητα. Ένα άλμα. Το νερό πάβει να είναι υγρό και μετατρέπεται σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Σε ατμό. Η ίδια του η φύση έχει αλλάξει. Ωραίο το παράδειγμα με το νερό. Αλλά μήπως υπάρχει κάποιο ιστορικό πείραμα, κάποια επιστημονική απόδειξη που να επιβεβαιώνει αυτόν τον νόμο στην πράξη, ή η πηγή μας πηγαίνει πίσω στον 17ο αιώνα για την απάντηση? Εκείνη την εποχή όλοι πίστευαν ότι το κενό απλά δεν υπάρχει. Ο Τορικέλη όμως τι έκανε? Άρχισε να αυξάνει σταδιακά το μήκος των σωλήνων που γέμιζε με υδράργυρο. Μια καθαρά ποσοτική αλλαγή. Όσο οι σωλήνες ήταν κάτω από 76 εκατοσπά, δεν συνέβαινε τίποτα το ιδιαίτερο. Μόλις όμως χρησιμοποίησε έναν σωλήνα λίγο μακρύτερο, έγινε το άλμα. Ο υδράργυρος έπεσε και στην κορυφή του σωλήνα εμφανίστηκε για πρώτη φορά στην ιστορία ένα κενό. Η ποσότητα, δηλαδή το μήκος, γέννησε μια νέα ποιότητα, την ύπαρξη του κενού. Ωραία. Αφού είδαμε πώς λειτουργεί αυτό στη φύση, ας κάνουμε τώρα το μεγάλο άλμα στην ανθρώπινη κοινωνία.
γιατί το κείμενο υποστηρίζει πως οι ίδιοι ακριβώς νόμοι κινούν για την ανθρώπινη ιστορία. Η κεντρική ιδέα εδώ είναι πως κάθε κοινωνία σε κάθε εποχή έχει τους δικούς της κανόνες λειτουργίας, τους δικούς της νόμους. Και αυτοί οι νόμοι δεν είναι τυχαίοι, πηγάζουν από τον τρόπο που παράγει τα υλικά της αγαθά. Δεν είναι όμως και για πάντα. Όταν αλλάζει ο τρόπος παραγωγής, αλλάζουν μαζί του και οι νόμοι που κυβερνούν την κοινωνία. Έτσι, σύμφωνα με αυτή την ανάλυση, η ιστορία δεν είναι μια ομαλή συνεχής πορεία. Είναι μια αλληλουχία από ξεχωριστά ποιοτικά στάδια. Κάθε στάδιο, από την πρωτόγονη κοινότητα, στη φεουδαρχία και μετά στον καπιταλισμό, είναι ένας διαφορετικός κόσμος με τους δικούς του νόμους. Και το πέρασμα από το ένα στο άλλο, τι είναι? Ένα ποιοτικό άλμα. Και εδώ ακριβώς βλέπουνε τη μεγάλη σύγκρουση ανάμεσα σε δύο διαφορετικές ιδέες για την κοινωνική αλλαγή. Από τη μία, η άποψη της σταδιακής μεταρρύθμισης, που λέει ότι η κοινωνία αλλάζει αργά-αργά, χωρίς βίαιες ρήξεις. Και από την άλλη, η διαλεκτική άποψη, που υποστηρίζει ότι οι ποσοτικές αλλαγές, όπως για παράδειγμα η όξυνση της πάλης των τάξεων, συσσωρεύονται μέχρι που δεν πάει άλλο και προκαλούν ένα επαναστατικό άλμα. Μια ρήξη που γκρεμίζει το παλιό σύστημα και χτίζει ένα καινούριο. Επομένως, το κρίσιμο στοιχείο εδώ είναι ότι αυτή η μετάβαση δεν είναι ποτέ μια ειρηνική, φιλική παράδοση εξουσίας. Το παλιό σύστημα και οι δυνάμεις που το στηρίζουν αντιστέκονται με νύχια και με δόντια. Η ιστορία, λοιπόν, σύμφωνα με αυτή την ανάλυση, προχωρά μέσα από τη σύγκρουση, μέσα από την πάλια ανάμεσα σε αυτό που πεθαίνει και σε αυτό που παλεύει να γεννηθεί. Και κάπου εδώ, φτάνοντας προς το τέλος, γίνεται απολύτως σαφές ότι ο τελικός σκοπός όλης αυτής της φιλοσοφίας δεν είναι απλά να εξηγήσουμε τον κόσμο. Είναι να τον αλλάξουμε. Τι σημαίνει λοιπόν ελευθερία μέσα σε αυτό το πλαίσιο? Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα οπτική. Δεν σημαίνει να αγνοούμε τους αντικειμενικούς νόμους της φύσης και της ιστορίας, να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το ακριβώς αντίθετο. Σημαίνει να τους γνωρίσουμε τόσο καλά, ώστε να μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε για τους δικούς μας σκοπούς. Μόνο γνωρίζοντας τους κανόνες του παιχνιδιού, υποστηρίζει το κείμενο, μπορούμε να παίξουμε συνειδητά για να κερδίσουμε. Και είναι σημαντικό να δούμε ότι αυτό το φιλοσοφικό σύστημα δεν είναι κάτι μεμονωμένο. Παρουσιάζεται σαν το θεμέλιο, η βάση, πάνω στην οποία χτίζονται τα άλλα δύο μεγάλα κομμάτια, η οικονομική ανάλυση του καπιταλισμού και η πολιτική στρατηγική για την οικοδόμηση μιας νέας κοινωνίας. Είναι δηλαδή ένα ολοκληρωμένο σύστημα σκέψης και δράσης. Αυτή η φράση του Λένιν τα λέει όλα. Συμπυκνώνει τέλεια το πέρασμα από τη θεωρία στην πράξη. Δεν αρκεί να ξέρεις τους γενικούς νόμους της ιστορίας. Το κρίσιμο είναι να μπορείς να εντοπίσεις, εδώ και τώρα, ποιος είναι ο πιο σημαντικός κρίκος στην αλυσίδα των γεγονότων. Από πού πρέπει να πιαστείς για να την τραβήξεις ολόκληρη προς την κατεύθυνση που θέλεις. Στο τέλος, λοιπόν, το συμπέρασμα είναι ξεκάθαρο. Ο διαλεκτικός υλισμός δεν είναι μια θεωρία για ακαδημαϊκές συζητήσεις. Σύμφωνα με την πηγή, είναι ένα όπλο. Ένα πρακτικό εργαλείο στα χέρια μιας συγκεκριμένης κοινωνικής τάξης, με έναν πολύ συγκεκριμένο στόχο, να γκρεμίσει το παλιό και να χτίσει το καινούριο. Και όλη αυτή η ανάλυση μας αφήνει με ένα τεράστιο, βασανιστικό ερώτημα. Αν η ανθρώπινη ιστορία κυβερνάται από αντικειμενικούς νόμους, όπως ακριβώς και η φύση, τότε τι σημαίνει αυτό για εμάς? Μπορεί το μέλλον να προβλεφθεί? Ή μήπως είναι ήδη προκαθορισμένο?